Ήταν μια ήσυχη γαλήνια νύχτα. Το μοναχό αστέρι κουράστηκε να σεριανίζει στον ουρανό. Κοίταξε κάτω τη θάλασσα και δεν μπόρεσε να συγκρατήσει το δάκρυ του. Εκείνο κύλησε στη ράχη της και της έφερε ένα γλυκό τρεμούλιασμα. Άρχισε το τραγούδι της. Τα αστέρι βούτυξε στα γαλανά νερά της, αποφασισμένο να συντροφεύσει τη μοναξιά του. Κολύμπησε στη ράχη της, βούτυξε στο πλατή της σώμα και πλανήθηκε μέσα στην ψυχή της. Ψάρια, κοχύλια, ένας ολόκληρος κόσμος, ο καθένας στο τραγούδι του. Κανείς δεν το πρόσεχε. Σεριάνισε, έκανε μακροβούτια, έδειχνε τη λάμψη του, μα τίποτα. Σχεδόν άρχισε να κλαίει. Ετοιμαζόταν να ανέβει στο στερέωμα, όταν δίπλα στο κλάμα του προσθέθηκε μια φωνούλα. Ήταν ένα μικρό μαργαριτάρι που βγήκε κι αυτό να βρει κάποιον να αγαπήσει. «Αστεράκι μου, έλα να αλλάξουμε το σκοπό μας. Ας προσπαθήσουμε, ακριβό μου». Πιάστηκαν χέρι-χέρι και έφεραν ένα γύρο μέχρι που μέθησαν από χαρά. Τα αστέρι το έλουσε με το φως του και εκείνο έλαμψε διπλά. Πήγε και στάθηκε στην ακτίνα του και το αστέρι μεγάλωσε, που νόμιζες έγινε φεγγάρι. Η νύχτα όμως ετοιμαζόταν να φύγει. Τα αστέρι θα έπρεπε να γυρίσει σπίτι του. Το ίδιο και το μαργαριτάρι. Πώς θα χωριζόταν όμως? Άνοιξε το μαργαριτάρι την καρδιά του, γέμισε με άστρο φως, την ξανάκλεισε και βούτυξε στη θάλασσα. Τα αστέρι, πιο λαμπερό από πριν, με τη γεύση της αγάπης στα χείλη, ανέβηκε στον ουρανό και υποσχέθηκε να φέγγει το δρόμο του μικρού μαργαριταριού, εκεί στα βάθη της θάλασσας. Η θάλασσα ομόρφινε, παιχνίδιζε με τα αστέρια και φλέβραρε με το φεγγάρι. Δυο γλάροι ήρθαν να την καληνυχτήσουν. Δυο. Οι γλάροι πέταξαν μακριά, σε αρωτινά ταξίδια. Η θάλασσα ερήμωσε. Έρημο ένιωθε και το μαργαριτάρι στα βάθη της καρδιάς της. Τα αστέρια εκεί ψηλά αναπολούσε. Ένας μπάτης γλυκός φύσηξε, βάλσαμο στις ψυχές όλων. Και ο καιρός κυλούσε. Τα αστέρι πλανιόταν στους ουράνιους δρόμους, φώτιζε, έλαμπε και όταν θυμόταν το μαργαριτάρι του έγραφε στίχους. Ένα λουλούδι μύρισα και έμεινα σκλαβωμένο, κάποιες στιγμές χαρούμενο, μα πάντα πονεμένο. Πού έλεγε τον πόνο του? Κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει. Το ίδιο και το μαργαριτάρι. Πλανιόταν στο πλέβηθο της θάλασσας, έπαιζε με τα φύκια, τραγουδούσε στις γορκόνες. Ανάμεσα στο πέλαγο έβλεπα τη μορφή σου και ο μπάτης φύσαε απαλά και έδινε το φιλί σου. Κάποια στιγμή μάζεψε η σελήνη όλα τα αστέρια και τους ζήτησε να πούνε μία τους επιθυμία. Τα περισσότερα ήθελαν να γίνουν μεγαλύτερα, να λάμπουν πιότερο, να δουν τον ήλιο, τη γη. Το ταπεινό μας αστεράκι με τρεμάμενη φωνή ζήτησε να μπορεί μία φορά το χρόνο να ρίχνει την αστερόσκονή του εκεί στο βάθος της θάλασσας και να ανταμώνει με το αγαπημένο του μαργαριτάρι. Η σελήνη σούφρωσε τα φρύδια της και είπε ότι θα απαντήσει την επόμενη μέρα. Όλη τη νύχτα τα αστεράκι μας έμεινε ξάγρυπνο, σιωπηλό και προσευχόμενο. Τι ζητούσε άραγε? Ένα τόσο μικρό πραγματάκι. Όχι συχνά,
αλλά μια φορά το χρόνο να ρίχνει την αστερόσκονή του στο μονάκριβο μαργαριτάρι. Ξημέρωσε η επόμενη μέρα. Η Σελήνη με ύφος σοφού ανακοίνωσε ότι έχει την άδειά της και ότι η επιθυμία του θα πραγματοποιηθεί. Μόνο να προσέχει, γιατί αν ρίχνει κάθε φορά την αστερόσκονή του, στο τέλος θα μείνει άχρωμο. Κοντοστάθηκε το αστέρι, μα ήταν τόση η επιθυμία του που έκανε ένα πήδο και βρέθηκε στην αγκαλιά του μαργαριταριού. Βασιλικό και αγιόκλημα, μυρτιά μαζί και δάφνη, δεν φτάνουνε για να σου πούν την ειδική μου αγάπη. Το μαργαριτάρι χαμογέλασε, η θάλασσα ανατρίχιασε, πήρε την άρπα του και τραγούδισε. Ανάμεσα στα φρύδια σου παλάτι θε να χτίσω κι ύστερα θα έρθω μάτια μου μέσα να κατοικήσω. Ήλια μου και φεγγάρι μου, αστέρι και ουρανέ μου, κόσμε, στολίδι και ομορφιά, γλυκέ παράδεισέ μου. Και εκεί που τελείωνε το τραγούδι, το φως έφυγε και έμεινε πάλι μόνο του, σκοτεινό, λυπημένο. Το αστέρι μακραίνοντας ψιθύριζε κι η μίσου ρόδο της αυγής και μυρωδιά του Μάη, τη ζεστασιά σου το φτωχό πολύ τη λαχταράει. Και έφυγε και μάκρυνε, μέχρι που έφτασε και πάλι στον ουρανό. Του χρόνου πάλι ψέλισε και ο καιρός κυλούσε και έριχνε το αστέρι αστερόσκονη εκεί στα βάθη της θάλασσας και το μαργαριτάρι φωτιζόταν, πλημμύριζε χαρά και υπερηφάνεια. Όμως η Σμέρνα παραφιλούσε και όταν άκουσε το μαργαριτάρι να τραγουδά «Τα μάτια σου είναι πηγές που νάματα να βλίζουν κι όλο χαρές ανίποτες απλόχερα χαρίζουν», ένιωσε ένα λάβωμα στην καρδιά. Τόσο καιρό πλησίαζε το μαργαριτάρι, έκανε τόσες βουτιές για χάρη του, εκείνο όμως τίποτε. Κρυφόταν όλο και πιο πολύ στην κόγχη του κοχυλιού του. Ζήλευε τόσο πολύ, ειδικά όταν άκουγε τα τραγούδια τους. Η καρδιά της γέμιζε μίσος και γινόταν κατάμαυρη. Σκεφτόταν νύχτα μέρα πώς να το συγκινήσει. Όμως το αστέρι από ψηλά ξανά ρίξε την αστερόσκονή του. Το μαργαριτάρι γλίστρισε και κρύφτηκε στο φως του. Η Σμέρνα μολόγησε θυμωμένη. Έκανε ένα μακροβούτι και πήγε στη διπλανή πολιτεία. «Με σένα θα ασχολούμαι. Θα πάω κάπου που να μ' αγαπάνε». Ξεχνούσε πως η αγάπη δεν απαιτείται, κερδίζεται, και ευτυχισμένος είναι αυτός που δίνει χωρίς να θέλει ανταλλάγματα. Τι ευτυχία ένιωθε το μαργαριτάρι όταν άκουγε από τον ουρανό τις γλυκές νότες. «Όλος ο κόσμος μάτια μου λάμπει στο μέτωπό σου και όλα τα αστέρια του ουρανού δεν φτάνουνε το φως σου». Τότε όλα τα κοχύλια, τα κοράλια, οι γοργόνες πιάνανε τα χέρια σε χορό, έχοντας στη μέση το μαργαριτάρι. Και ο καιρός κυλούσε και η ευτυχία ροδαλή σαν της άνοιξης στην ανάσα μεγάλωνε. Όμως η Σελήνη μια μέρα κάλεσε τα αστέρι αρκετά θυμωμένη και αυστηρή. Το μάλωσα. Του είπε ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. «Έχασες όλη σου τη λάμψη, ξόδεψες την αστερόσκονή σου». Το αστέρι μαζεύτηκε στη γωνιά. Άνοιξε το σημειωματάριό του και έγραψε: «Είναι στιγμές που δίνουμε παρηγοριά στον πόνο και άλλες στιγμές που φέρνουνε απελπισία μόνο». Έκλεισε το σημειωματάριό του, σηκώθηκε και με καρδιά θρηματισμένη από τον πόνο στάθηκε στο στερέωμα. Το μαργαριτάρι μετρούσε το χρόνο. Απόκριση καμία. Κλείστηκε εντελώς στο κοχύλι του και αρρώστησε βαριά. Δεν ήθελε ούτε το φως του φεγγαριού, ούτε τους ψιθύρους του μπάτι, ούτε της γοργόνας στην παρηγοριά, των κοραλιών το χάδι. Και ο καιρός περνούσε.
Μια μέρα ένας δίτης κατέβηκε εκεί κάτω και κατάφερε και το έπιασε. Το πήγε πάνω στη γη, στα χέρια ενός τεχνίτη. Εκείνος θαμπόθηκε από το χρώμα του, από τη λάμψη του. Το έκανε ένα κόσμημα και στόλισε τη βιτρίνα του καμαρώνοντας. Μια μέρα εκεί που στεκόταν το μαργαριτάρι και σκεπτόταν το φως του αστεριού του, στάθηκαν εμπρός του δυο νέοι, όμορφοι, συζητούσαν και έδειχναν προς αυτό. Μπα, τι να θέλουν. Μπήκαν μέσα στο κατάστημα και ζήτησε ο νέος να το δει από κοντά. Ήθελε να το χαρίσει στην αγαπημένη του. Πω, πόση ζεστασιά ένιωσε. Τα χαμόγελα των νέων έμοιαζαν με το φως του αστεριού που αγκάλιαζε τη ψυχή του. Έτσι ένιωσε. Ο νέος το κράτησε στο χέρι του. Το πρόσφερε στην όμορφη αγαπημένη του με τους στίχους. Ελαχταρούσα πάνω σου τα χέρια μου να πλώσω και απόψε ταξιώθηκα να σε δαχτυλιδώσω. Μαζί με το τρυφερό φιλί των νέων ένιωσε το μαργαριτάρι πως έπεσε πάνω του όλο το φως της αγάπης. Της αγάπης που ζούσε με αυτήν χωρίς αυτήν. Έκλεισε το μάτι στο αστέρι και ψιθύρισε. Να η αγάπη.